Να παίξουμε αμά. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Θεός και της ημών δόξα σου. Βασιλεύθερον η επαράκλητη με το πνεύμα της αληθείας. Το πανταχούλαρον και τα πάντα πληρώνω, της αγρός των αγαθών και ζωής οδηγός. Ερθεγεσύνησον ημί και κατάδυσον ημάς, από πάσης πλήρως και σε όσο εγκατεταπτικά σημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ηλάς της αμαρτίας ημών, δέσποτα αυτικός της αστυνομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και Υιάς της ασθενείας ημών, εν υγεία του όνοματος του. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιάσετε το όνομά σου, ελθετε η βασιλεία σου και νικήστε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και τη γη. Τον άρθρο ημών των εγγύουσιων δώσει ημείς σήμερα, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεσεν εις οφειλέτες ημών, και εμείς εν εμείς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίξε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δέστε προσκυνήσαμε και προσθέσουμε το βασιλείο ημών Θεό. Δέστε προσκυνήσαμε και προσθέσουμε Χριστό το βασιλείο και Θεό ημών. Δέστε προσκυνήσαμε και προσθέσουμε αυτό Χριστό το βασιλείο και Θεό ημών. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέλλον ελαιός σου και κατά το κύρος των εκκλημών σου εξάλειψον το ανώνυμά μου. Επικλείον πλήνω με από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθαρισόν με. Ότι την ανομία μου αποδεινώ σου και αμαρτία μου ενωπιών μου εστήλια παντός. Σήμωνα ήμαρτον και των πονηρών ενωπιών σου επίλυσα, όπως αν και οφείσεν τη λόγη σου και νικήσισεν το πριν εστέσαι. Ιδού γάρα ανομίες συνελήφθην και αμαρτίες επίλυσε με ενίδη μου. Ιδού γάρα αλήθεια μεγάλησα στα άκυρα και τα σπίτια της οποίας σου επιλωσάθη. Ραντίζ με ισόβο και καθαριστήσαμε, πληνίζουμε και υπερτών αλευθανθήσαμε. Ακουμπείς μια γαλλία την εστοσύνη αγαλιάσουν ως πέρα ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από τον αμαρτιό μου και βάζοντας ανομία μου εσκάλυψον.
Καρδία καθαρά κτίζομεν ημίν ο Θεός και πνεύμα ευθέτην γέννησομεν της εγκάρτης μου. Μη απολύσεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιο μη αντανέλησατε μου. Απόδοση την αγαλίαση του σωτηρίου σου και πνεύμα διαιμονικός στηριξών με. Διδάσκω ανόμως τα σωτούς σου και σε επίτευξης επιστρέψου σου. Ρίσεν εξημάτων ο Θεός της σωτηρίας μου αγαλιάσεται η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Όλη η θέλησας θυσία έδωκαν όλα τα στόματα του ευλογήσει. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένο, καρδία συντετριμένη και τεταδυνωμένη ο Θεός που εξουδενώσει. Αγάπημεν Κύριε, εν τη ευλογία θυσιών και ειδοκομηθείς τα τύχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευλογήσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφορά και ολοκαυτώματα. Τότε αντίσουσι με τη θυσία Κύριον σου μόστου. Ο Θεός στην βοήθεια μου πρόσχες, Κύριε, στην βοήθησή μου σπέσεων. Εσκυνθίδωσαν και στραφίδωσαν οι ζητούντες στην ψυχή μου. Αποστραφίδωσαν εις τα οπίσω και κατευθυνθίδωσαν οι βουλόμενοι μη κακά. Αποστραφίδωσαν βαριευτικά, εσκυνόμενοι οι λέγοντες μη έδιες. Αγαλιάστωσαν και στραφίδωσαν επίσης οι πάντες οι ζητούντες και ο Θεός και λεγέτωσαν διαβαντός. Εγαλυνθείς ο Κύριος και αγαπώντες του σωτηριός του. Εγώ δεν στοχός ημί και μπαίνεις ο Θεός βοηθός μου. Βοηθός μου και λύσης μου, ήρθη Κύριε με χρονίσει. Κύριε, εισάκουσον εις προτευτής μου, ενένεσαι τη δέησή μου εν τη αληθεία σου, εισάκουσον όμως τη δικαιοσύνη σου. Και μη εις εις πρίσιν μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσατε ενώμιον του πάνω. Ότι καταδίωξον εκτός την ψυχή μου, ενταπείνωσεν εις την τη ζωή μου. Εκάθισε με σκοτεινήσος, ως νεκρούς αιώνους και κυρίασε σε μέσο πνεύμα μου, εμή ταράχτη καρδιά μου. Εν μύθι ημερών αρχαίων εμελέτησα, εν βάση της έργης σου, εν διήματι της Θεός των εμελέτων. Διεπέτασα προς τα στήρας μου, η ψυχή μου, ότι ανεκρωστεί. Ακεί άκουσον μου, Κύριε, εξέβηκε το πνεύμα μου, μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου από εμού και ομοιωτήσομαι της καταβαίνεις εν υγνάρτων. Αγουστόν πιεσόμι το πρωί, το ελαιός του οδυσίουσης, θα γνώρισόμι, Κύριε, όταν με δωρεύσομαι όλοι προσφέρηγαν την ψυχή μου. Εκτελούμε τον εχθρό μου, Κύριε, προς εκατέφυγον, δίδαξόμαι του πλήν, το θέλημά σου, οδυσί ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθό μου οδηγήσει με υγεία, ένεγεν το όνοματός σου, Κύριε, ζήσεις με. Με τη δικαιοσύνη σου εξάξεις ευθύψεως τη ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθές τους εχθρούς μου και απολύεις πάντα τους λίγοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Δόξα νυχτής της Θεό και τη λύση είναι ανθρώπης ευλογία. Δεινούμεστε, ευλογούμεστε, προσκυνούμεστε, δοξολογούμεστε, ευχαριστούμεστε δια τη μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασιλείας Εκουράνιε, Θεέ, Πάτε Παντοκράτος, Κύριε Ιέμον Γενέση, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίων την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς, ο αίων την αμαρτία του κόσμου. Πρόσεξε την δέησιν ημών ο καθήμενος εκ δεξιών του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι Σίμωνος Άγιος, Σίμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Κατεκάστη εστέραν ευλογήσωσε και ενέσαι το όνομά σου στον αιώνα και στον αιώνα του αιώνος. Κύριε, κατά τη γη γεννήθη, είναι γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με για την ψυχή μου, ότι μαρτώσει. Κύριε, προς εκατέφυγον διδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Όλη παρασκευή η ζωή εν το ποτίζι οξόμετα φως. Παράδειγμα το ελαιός του κοινός του σύλθε, καταξίωσον Κύριε εν την κοιτάφια αμαρτύρους φυλακτήν ημάν. Ευλογητός Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ετών και δεδοξασμένων το όνομά σου στους αιώνας αμήν. Γένε Κύριε το ελαιός και θυμάς κατάβερ και ξαναέμισε. Ευλογητός η Κύριε διδάξεων με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η δέσποτας συμμετισών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισον με τη δικαιώματή σου. Κύριε το ελαιός και στον αιώνα τα έργα καιρών σου μη παρήνει. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα του. Μην και αίγε στους αιώνας, στον αιώνα αμήν. Πιστεύω σε έναν Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήμοναν και γης ορατούνται πάντων και αοράτων. Και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού των μονογενή, τον εις του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Ως εκποδός Θεόν αληθινός, εκ Θεού αληθινού γεννηθέντα, ουδηθέντα ομοήσιο του Πατρίδου ή το πάντα γένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρία, κατευθόντα εκ των ουρανών, και σαρκοθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα δε υπερημών επί Ποντίου Πιλάτου και πατώντα και ταθέντα. Και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τα τραπάς, και ανερθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός. Και πάλι ερχόμενον με τα δόξης κρίνες ζώντας και νεκρούς του της βασιλείας και στο τέλος.
και στο πνεύμα του Άγιον, το Κύριον των ζωοποιών, το κτυπατρός ευκολευόμενο, το Συν Πατρί και Υιός προσκυνούμενο και συντοξαζόμενο, το λαλήσαν δια των προφητών, τη μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ το άπτυμα εις άπες αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση με χρόνια ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αρηθρός Μαγαρέτης και την Θεοδόρων, με μακάριστον και παραμόνητον και μητέραν του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και τους τεσσεράς συμβίδους των Σεραφείμ, την αδιαυτός Θεολόγων και πουσαν, την όντως Θεοδρόπων, σε μεγαλύνομαι. Μην Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτως ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτως ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθανάτως ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαία και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς και ελέησον ημάς, Κύριε Ηλάκτος Μασίας ημών, Δέσποτας η χώρα της ασθενομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και Υγεία της ασθενείας ημών, και του ονόματος του. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαία και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστήτως το όνομά σου, ώστε το βασιλεία σου και νηφίδωρο θέλημά σου, ως εν ουρανό και τη γη, των άρτων ημών των εγκυούσιων, το ημίς σήμερον και άφησιν εις τα πλήγματα ημών, ως και ημίς αφίεν εις το φιλέτος ημών, και μη εις ενέντης ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού, ότι σου εστί την βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύχια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο άνθρωπος χαρά Χριστός η αλήθεια, το φως η ζωή του κόσμου, η Ανάσταση, εις Αιγύπτο παρέλονται και αυτά αγαθότητοι και γέγονε τύπους της Αναστάσεως, εις βάση παρέχων, θείαν άθεση. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον. Ο εμβαντή και εγώ και πάση ώρα ουρανό και ποινής προσκυνούμενος και δοξαζόμενος και εις το Θεός ο μακρότιμος ο πολυέλεος, ο πολυέσκαπτος ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλόν προστοτηρίας για την Ευαγγελία των μελών των αγαθών. Αυτός Κύριε ρώτησε και ημών εν τη ώρα δάφνη τα τεντέξει, και ήγηνον τη ζωή ημών προς τα σέντολάς του. Και κάτσε μοναγία των τα σώματα άμυσο, τους λογισμούς διόρθωσον τα ταινίας κάθαρον και ρίξε ημάς από πάσης κλίξεως καρπούν διοδύνη. Νίκησον ημάς αγίς του αγγέλης, ή να την Περιβολι αυτών φρουρούμενοι, και οδηγούμενοι καταντήσομεν εις την ενότητα της πίστεως και εις την επίγνωση της απρόσιτης του δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαία και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και τους τεσσεράς συμβίδους των Σεραφείμ, την αδιαυτός Θεολόγων και πούσα, την όντως Θεοδόρων σε μεγαλύνομαι, εν ονόματι Κυρίου ευλογήτων Πάτερ, ο Θεός στηρίζει ημάς και ευλογήσει ημάς, επιπάει το πρόσωπον αυτές ημάς, και είσαι ημάς. Αμήν. Ιησούς ο διαβοήθησον ημάς, Παναγία Παρθένε, άσκηδε αμορείτε άφθορε άκραζε, αρμή Παρθένε Θεόν υπερέσπινα, η Θεόν λόγων της ανθρώπης την παραδόξω σου ποιής ιερώσασα, και την αποστήσα ποιήση του γέρους ημών της ουρανής συνάψασα, και τον απεικτισμένο μόνοι ελπίς και τον κολωμένο βοήθεια, η εδήμη αντίληψη αυτής έσπασε πόντο και πόντο χριστιανών, το τετεφύγιο, μην θερήσει με τον αμαρτωλόν του να γίνουν εσύλλο εμείς και όλοι και πλάσισι, όνειμα του να εκδιώσαντα, και τον ειδωρών του βιογραφημιανών εις το γενόμενο, βαρός του φιλανθρώπου Θεομίδη, φιλανθρώπος πρακτήστε και μη τα αμαρτωλό και ασώτων, και ρέξτε την εκπαρός φιλιόπρος ορωμένη συλλέξη, και τον όνειρο και ημώντες πόντου και Κύριον, η μυθική σου παρησία εκδομένη της όνισον, μην ανοίξει καμία θλάφας, θλάφας αστούν αναχώρητος, και πάλι όμως δεν αλήθει τα ψέρδα να συνέψει με προσμετάνια, και τον αυτόν εργάτη όχι μου να δείξει με, και πάλι δρόμια ή ως ελεήμου της συμπαθής και φιλάλαθος, εμένα το παρόν δύο θερμή προστάλες και βοηθός, να στον εναντίον εκόντως από την κήρυξα, και το σωτηρία καθοδηγούσαμε και ενωτευόντως εξόδου μου,
την οποία μου ψυχή περιέφυσα και τα σκοτεινά ανθρώπους των πονηρών δαιμόνων κόρνα αφήσατε άκουσα, και δεν τη φωτεινά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κοράσεως και της απορρίτου δόξης του Σούιου και Θεού ημών, την ονόμων με αποδεικνύουσα, εις και τρίχη μη δέσποινά με την Αγία Θεοτόκε, μια δεσίου μεσηγείας και αντιλήψεως χάρη και φιλανθρωπία, η μονογενή σου Υιού του Κυρίου και Θεού Σωτήρος ημών, Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση εις τον άνθρωπο του Πατρί και το Παναγίου και αγαθό και το Θεό του Πνεύματι, νίκαια ή και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Και τόσο μην τέσσερα αποδείπνο να ποιούσι, ανάβασε σώματος της ψυχής και διαφύλαξον ημάς από το Θεό της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νηστέρνης της διπατίας, βάθος εν μας των πατρών, δουλεύει τα πεπιζωμένα βέλη του ποδινού, κατά θυμών προσδεσποιούμενα, καταστατός ημών επαναστάσεις κατάστηλου και πάντοι όλες και ρυθμών ημών χρόνων ακύψων, και δόρισε ημίν ο Θεός του γρήγορον νους, όφρον αυλισμών, καρδίαν νίκους ανήκτων ελαφρών, και πάσης κατάνικης φαντασίας απειλαγμένων, διανάστησον δε εμάς δε καιρούς προσευχής, δε στηριγμένους του δουλεύσου, και τη μνήμη τους των κρεμάτων εαστής απαράστασον έχοντας, πανίκιον ημίν της δίνος του λογίας χάρισα εις το ημίν και ευλογήν και δοξάσιν, το πάντιμο και μεγαλοπρεπές όνομά του Πατρός και του Υιού και Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Υπερέφεξε υπό άφτερε ευλογημένη Θεοτό και προσάει την μετέρα προσευχή, το Υιό σου και Θεό ημών, και έθισε να σώσει δια σου τα ψυχρά ημών. Κύριε Χριστού Πατήρ, κατά ψυχή μου Υιός, και έδειξε το πνεύμα του Άγιον Θεάς Αγία Δόξα. Θυμάσαι με πύρο μου εις ανατίθυνη μύτε του Θεού, φυλαξώνε υπό τη σκέπη σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Αγγέλος εσύ και αυτό που το γέννησε, η γεννημένα έπαρασε και εξαιρετικά εξισώθηκε αυτός και το δύο και τον προγράμμα του Πάσου Νέωσινο, η τάση μήτρα χρόνου επίσημης και τα στέρα παραστέρα του αιώνα των δάκτων, με τη τυχαία της καλτονής παντεύτης της δόξας. Άγιοι άγγελοι, Χριστός του Θεού ψήφι, τα λεπόρων του ζωής μη καταλήψουν των αμαρτωλών, οι διάβολοι θα παίρνουν την ακρασία μου. Μη το εις τώρα από τον νερό δαιμόνους κατακυριεύσουν τους τεραδυναστία του Χριστού του σώματος, κράτησαν τα αστρίας και παρεμένεις πληρώνουν και οδήγοι νόμιες οδόν σωτηρίας, μια άγια άγγελη του Θεού φύλας της υπαρξής της αστρίας της ψυχής και του σώματος, πάντα μη συγχώρες τον όκα πιέσεις τους Σαββάτους της ημέρας της ζωής μου, και είτε είμαι αυτόν της σήμερον ημέρας και παθών με την παρούση νηστή, και διαθύλασσον με βάση πηγές αντικειμένου, ή να μην είναι μαθήμα της παρουσίας των Θεών και του Πέτρου και Θεού προς τον Κύριο, το επιστήριξουμε το φόβο αυτού και άξιμα να ρίξουμε την προστάωση του αμήν. Θεότο και Πατέρα και Έργη, ανεδομένη Μαρία, ο Κύριος του Τεσού, ευλογημένη σε γέννηση και ευλογημένος ο καρπός της Κυρίας σου, ότι σου την έργη στον συγχωρισμό. Γιατί παθμένουμε, έρχεται χαριτωμένη ο Κύριος του Τεσού, ευλογημένη σε γέννηση και ευλογημένος ο καρπός της Κυρίας σου, ότι σου την έργη στον ψυχών ημών. Θεότο και Πατέρα και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος του Τεσού, ευλογημένη η εξή και ευλογημένος ο καρπός της Κυρίας σου, ότι στον τυραννίδα και στον ημών. Πραγματικά είναι παιδάφτερο Θεοτόκε, τα σημών ηγεσίας. Μη παρέσουμε στάση, αλλά εκκλητήρων λήπτους σε εμάς, μόνοι εμείς μόνο ευλογημένοι. Την πάσα ελπίδα μου εις ανατίθυνη, μη τέτοιου Θεού, φύλαξον ημάς, υπό της Χριστού. Κύριε Σάββος, προσευχής μου έως την τέσσερις δελτιάπλους από τους ώμους της δικαιοσύνης μου, και εμείς έτσι της κρίσης μετά του δούλου σου, ότι δικαιοσύνης των ενώπιων του πάντων, ότι καταδείξουν προς την ψυχή μου ταπείνωση της γης της ζωής μου, και κάθε σένες ότι είναι στην εκούσιον της Κυρίας και επιμέσω του βλέμμα μου είναι η γραφή καρδία μου, εμείς την ημερών αρχαίων μελέτητα εν βάση τα έγγυς του επιμαστής χειρός του μελέτου, διεπέρασα προς τη δαχτήρα με ψυχή μου ότι αν ιδρώσει, να αρχίσει από τον μου Κύριε τελείται το βλέμμα μου, μια από τους λέξεις του πρωτοκόλλου του από μου κυβερνήσουμε στις τραβέρες του πλάσου. Από το πρώτο δίσκο μου το προέγγελο της επιχείρησης, αλλά μπορέσουμε Κύριο να υπορέσουμε την προσθέρα της ψυχή μου. Εξελούμε τον ενθρόνο Κύριε των τεράτες υπότιτες αστρόμες τους μήνες του Δημάρχου του Χριστός. Το πνεύμα του λαβάτου να δείξουμε η ευθεία και τον ονοματός του Κύριε της Ισμής. Εν τη δικαιοσύνη σου εξτάξεις τις θλίψεις στην ψυχή μου, με ζωές και φιλοθέσεις της εχθρούς μου, και απολύς πάντα τους λίγοντας στην ψυχή μου, ότι εγώ δούλος του
Θεός Κύριος και επέφανε ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ευλογήστε Κυρίω και ανατόλου εις μεγάλα το έλευσον του. Θεός Κύριος και επέφανε ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Όσο τα έθνη κυκλωσάμε και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανε ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παραγγελία ελεγάτη και της αναξίαν ευκαμίστηνιον, Θεός Κύριος και επέφανε ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ως τους ο Κύριος οικειότητος Κύριος, με τα τετάρτη εξαρέσεις ημέρα, αυτού το άσανε μακάριε, ως δεκαμέγυρον, ζωικών ημιδέσουν, εκ του κακουάγιε, των βιτίων τεσμάτων, και των πατών κηρύττωση, αηδίου της πίστη, της σκέψης του στέφτωση. Δόξα Πατρί και Υιόν και Υιόν Πνεύματι, την κοινήν Ανάσταση πρώτος του Πάθους πιστωμένος, εκ νεκρών υγείας το Λάζαρο Χριστέωτεος. Ότε και η ίσως υπέρες, τα κυνήγησης παραφέροντες, σύστροφοι του καράτου κόμμες, ως ανάεδης η πίστη, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Και ίδια είναι τους αιώνας των αιώνων αμήν, που σιωπήσονται ποτέ Θεοτόκε, τας δυναστείας του εμείνει ανάψη, Βηβίας συγχωρήσας το πρεσβεύουσα, της ημάς ερήσατον, εκ των ζώων κινδύνων, της διεφύλαξεν έως την ελευθέρου, που κάπως κόμμεντες στην αληθούν, τους αργούς δόσεις αεί, εκ παντιών Ελέησον με Θεός, κατά το μεγαλειός σου και κατά το πλήρως των εκτιμών σου εξάρτησον τον όνομα μου, περιπλήρων πλήρων με από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίας μου καθάρισον με όλης την ανομίας μου εγωγενός σου και αμαρτία μου ενωπιών μου Κύριε Ευάγγελος. Σύμμονο είμαστε με το πονηρόν ενωπιών σου επίησα, όπως αν και ότι δεν τις λόγεις σου και ενυπήσεις ενωπινές τέσσερ. Ιδού γάρα ανομίες συμμελήφθη και αμαρτίες επίσησε με ενύπη μου. Ιδού γάρα νύχια ανηγάμισα στάδια με τα κρύφια της οποίας του εδήλωσαν μου. Ραντίες με ισόβο και καθαριστήσομαι, πληνείς με και υπερχιόν ανεκκαμφίσομαι. Ακουντής την αγαλία σου και προσύνη αγαλιά σου με ουσέα και ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από τον αμαρτιό μου και βάσεις της ανομίας μου εξάρισον. Καρδία και χαρά αφήσον εν ημίν ο Θεός και πνεύμα εχθές εγγέννησαν εις την εγκάρτη μου. Μία απολύτες με από τον προσώπου σου και το πνεύμα σου και ο Άγιο μη αντανέκησατε μου. Απόδοση την αγαλία σου μες στο Κυρίου σου και πνεύμα διαιμονικός κρύψον με. Διδάξω ανώμουσα στο νου σου και ασεβείτε τους επιτρέψουσιν. Ρίσε με εξημάτων ο Θεός της σωτηρίας μου αγαλιάς και η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου. Ό,τι θέλησας, θυσία έδωκαν το καυστώματα μου και εκδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένο, καρδία συντετριμένη και τεταπεινωμένη ο Θεός που εξουδενώσει. Αγάπη Κύριε, διευλογία σου της Ιών και οικονομική το κατοίκη Ιερουσαλήμ. Τότε ευλογήσεις θυσία δικαιοσύνης, αναφορά και λογαριασμάτα. Τότε ανοίγεις τη συνειδητοποιησία Κύριων σημόσους. Άγιε Λάζαρε, Κύριε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, λαμπόμενος πέφτε αρχικών, ως Κύριος του Ιερού, αντεγάζαρε πορερών, ποτίζον Κύριος Χριστιώσος, τους κατοίκους των κακών ημαγήτωσε. Λάζαρε, Κύριε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, αγάπης το λόγο
και Αγίο Πνεύματι, ζωής αιωνίου κατατρικών, από τους δυσόπι, Ιεράζαρε των πιστών, εκ των αντιπόρου αμαρτίας, από κατάρετος αίμα καλύπτοντα. Αγνία Χριστός, Πανιέρον, αλλούμε την πύρη και κρατήραμε και νόμι, και πάση ευτυχή Θεότορος και των αγώνων προσθέτε τα πίστεων. Άγιε Λάζαρε, Κύριε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, τρίπλησιον χαρίτωνος αμυκός άδεστον, τας και κερσομένος ελπίνας ημών πρεσβείες μου, όσον προσίσομε της μετανοίας ταύτη, και καθώς ο Κύριος Άγιε Λάζαρε. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, εμεστήρης Κυρίου, και μεσολογιστητον, Λάζαρε Θεόφροντος Πόντος, εμακαριστοντας, όσαν σύγχρονα την αστραπών της καρκίας, και αξιονόμητο μετά εις δυναμιστούν. Όσον πρεσβυτέριο και Αγίο Πνεύματι, Διός Κύριος Τωράτης και Ποντιός Λάζαρε, ουδίες κακίαν ανθρώπης προσωμυρίσαντος, όσον Κυρίας Μέτης προς της ακαντορίας, προσεκετήλων με Χριστού αγάπησον. Ευήκαια είτε τους αιώνες των αιώνami, εγγραφός του ακράτου, δικατροφής δεσποινάς, λάκαρος λαός απορρίπτος, λόγος του άνατος, προδογενητές και της κρονίας κανόνας, για το ανθρώπινο απελευθέρωσες. Λάζαρε, Κύριε Κυρίως, τέσσερις πρεσβείες βάσης βάσης και πειρασμός και τρίσεων, τους προσιώντας τη Θεία σου προστασία.
τους στεφόσες μες στην πρεσβεία σου. Δόξα Βασί και Υιό και Αγία Πνεύματι, εκνοφένταν έργυρο, άταρε τα Κύρια του παραδείγματος, εσασέρωσε του ρήματος, το έκανας το πίσκο το ρήματι. Και αγγέλης τους αιώνες των αιώνων εμείς, Μαριά μαϊπάσενε, όνοι τους εκτέλταει και τεβέ, του τον κρυφώνε της οικέτεσον, τον κρίμα ειρηνάτων της συγχώρησης. Άγιε Λάζαρε Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, όλοι στον ημίν ουρανός και Πάτερ Λάζαρε, της Χριστός Χριστούς των πληγάτων, των Υιών της αμαρτίας καταπλήκτοντας. Άγιε Λάζαρε Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, είδες συμμαχός, ουρανός εκπιεράζερε, τους φορούντες σου την κρίση ευλαβών, και παράσου ημί πάση τα αιτήματα. Αγάπη και Υιό και Αγία Πνεύματι, άλλη πολλοήν διανύστα Κύριον και αμέτω φορεσίων πειρασμών, τους πίστην εκτεκομένους του Λάζαρε. Είτε αικές τους αιώνες των αιώνων αμήν, Κύριε ονειμή των Υιών σου και Θεόν ημών, εις προσθέωσιν αυτόν πυρηνεκός, Θεοτόκε, απεργάσου ως κυράδες του. Άγιε Λάζαρε Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, πιστεύει ημών σε Λάζαρε και προσάβαλε αυτή το Κύριο. Ως οικείον ανοσούτε και Κύριος, πηγαριστόμες μελών του αγαθών, σε κάθε τύχης προς αυτόν και θερμόντως ευκείς προκαλώμεθα. Άγιε Λάζαρε Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, εκτάσσος, ως εκταπέως αρέσεις, ζωή χώρα του σωτήρων προστάσει, ούτως ημάς εκπληκτό απολίας, προς σωτηρία κατρίδους εξέγειρον, δρασταρευτήρια του Χριστού, σε μέσους αυτών ηγεσίες σου. Δόξα Βασί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ιερέσαν το Κύριο βρέντος ιερός και ιερός ενημένος, μετά της ίσως χώρα και λέξη, από τους δώσους παράδος των έγκριση, και λύνει το πιεστερός, και πάντων ημών τα Λάζαρε. Είτε αικές τους αιώνες των αιώνων αμήν, ημώνε, της αμαρτίας φυλάσσει, και μονή με τον παντότρη τιμία. Θεό και Κύριος Πατέρε Μαρία, η της αλήνης εκούσας των αίτιων, κυβέρνησον με ασφαλώς, ως λιπένας του Κύριου περίματος. Ιάσσος τα ευθύνες Κυρίου, και τους πρεσβείες πάσης λαούς και πειρασμών εκεξυπτερών, τους προφιώνας της Θείας της προστασιάς. Όκραντες, η διαλόγου των ανεμιλέτος, επεσάτων των ημερωτικούς αδυσόπιστων, ως έκουσα μικρική παρησή.
πάντα με εγώ και ορθοδόξο χριστιανό να κατοικούμε και παραιτηρημούντο, με την κομοπολιτάτη των επιτρόπων συγχρονιστών, της Αγίας Γυράς της Πλησιάς Ταύτης, πάντων των ενασθενείς, αδελφών ημών υγείας, σωτηρίας και βοηθείας, υπεραπτονήπαμε. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Χριστός παρησία σου Άγιε, είναι πολύς προς αυτόν οικειότητος, αεί και πριν ένωση γέσσεται, άσχηταν αγκεντριτούμεθα και φύσεως, ημάς τους τιμώντας ελάταρε. Τίμιος εναντίον Κύριον θάνατος του οσμήρου αυτού. Τίμιος εναντίον Κυρίου θάνατος του οσμήρου αυτού. Τίμιος οσμήσαν φύσιν και συγγένους και το λιμάν μιμηθήσετε. Τίμιος εναντίον Κυρίου ο θάνατος του οσμήρου αυτού. Και υπέρ του μεταξύ αυτήν ημάς, της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών ηγετεύομαι. Σωτία ότι ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου του Αλάθωσμα, πρόσχομαι. Είπε ο Κύριος προς τους ελεγγυθόντας προς αυτόν Ιουδαίους, αμήν αμήν λέγω ημί, ότι ο μη εισερχόμενος διατεστήρας εις την αυτήν των προβάτων, αλλά αναβαίνον αλλαχώτε, εκείνος κλέφτησες τι κεριστή, ο δε εισερχόμενος διατεστήρας ημίν εστί των προβάτων. Τούτο ο θυρωρός ανοίγει και τα πρόβατα της φωνής αυτού ακούει και τα ίδια πρόβατα καλεί κατ' όνομα και εξάγει αυτά. Και όταν τα ίδια πρόβατα εκβάλλει έμπροσθεν αυτόν πορεύεται και τα πρόβατα αυτού ακολουθεί, ότι είδατε την φωνή αυτού. Άλλος τριωδέου μη ακολουθήσωσι, αλλά φεύξονται από αυτού, ότι ούτε είδατε τον αλλοτρίον την φωνή. Ταύτην την παροιμίαν είπεν αυτής ο Ιησούς, εκείνη δε ου διάγνωσα, είναι αλήθεια ελάλη αυτή. Είπεν πάλιν αυτής ο Ιησούς, αμήν αμήν λέγω ημί, ότι εγώ είμαι η θύρα των προβάτων. Πάντες όσοι ήλθον πρώην μου, κλαίστε εισήγελιστε, αλλού κύκλουσαν αυτόν τα πρόβατα. Εγώ είμαι η θύρα, διε μου εάν της εισέλθει σωθήσετε και εισελεύσετε και εξελεύσετε. Και νομίν ευρύσει. Δόξα Συ Κύριε, Κύριε δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σου ιεράρχον πρεσβείες ελεήμων, εξάλληψον ακρίτη των εμών εγκλημάτων. Κύριε Αγίε, εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, επίτε οδόνου πρεσβείες ελεήμων, εξάλληψον ακρίτη των εμών εγκλημάτων. Ελέησον με ο Θεός και με το μέγα έλεος σου, και κατά το κρίκος του ηχθημός του εξάλληψον το ανώνυμά μου. Λάζαρε μακάριε, είμαι Χριστός ο Κύριος, και εμείς κατεόληθες
εις αυτούς ακούσεως και διάγονται, εκτεμός πρέσβευε, βάσης αμαρτίας και ποικίλων επιτέσσερων, βίασε πάντοτε τους ειλικρινώς εγγερέοντας, δεν ενάρετης πάσεσι, βίωτε αμυσικίων. Όσαν τους κανάλων, τα ότε οι πανέτες του εχθρούς, τις ανωρέτουν μετάσχονται, δόσεις και λακρότικος. Σώσον ο Θεός τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Ελεήσον και ευλόγησον, ύψωσον και ένας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπεψον εσύ μας να ελέησον τα πλούσια. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Η αδυνάμει Κύριος του Χριστόλουκες, δώσας και ευκαιριών και Παναγίου δυνάμεων σου μάλλον, η κεσία του κοινωνός σου προδρόμου και βαπτισίαν, βαπτισάν δώσει πανευτήμων και δώσει βασκούν Πανάδα και πράττονται για να προσκόλουν και εις απολύτων. Τις αυτορραγίες πρεσβείες Χριστέων Θεός, ελέησον ημάς. Τον ενεργείς πατέρων μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χριστόμου, Αθανασίου και Κυρίου Ιωάννου των Ήμνους Πατριάρχων Αλεξανδρία Νικολάου των Μύρης, Σφαιρίδας Επισκόπου Δημήτρων των Νεκταρίου Πενταπόλεως, και Λουγκάρ και Επισκόπους της Πολυπόλεως των Πανματικών. Αυτόν εμιές πρεσβείες Χριστέων Θεός, ελέησον ημάς. Αγία να δόξουμε Ρωμάς Κύριος Γεωργίου της Ορδιοφόρου Δημητρίου του Μερομήτου, Θεοδόρους του Πύρωνος και Θεοδόρους του Στρατιλάτους, των Ιερομάς Κύριων Καραράμους και Ελευθερίου, δόξουμε Ρωμάς Κύριος και Αναντιπαντελήμωνος, δόξουμε Ρωμάς και Πατσος Κατερίνης, των Αγίων δόξων του Πόνων Μαρτύρων, Ραφαήλ Νικολάου και Ειρήνη. Ασκούν Αγίες πρεσβείες Χριστέων Θεός, ελέησον ημάς. Ασύο και Θεοφώνου Πατέρου τιμόμενα, Χριστιαν Ψάντων, Αντωνίου του Μεγάλου, Ευθυνίου Σάββα Τριδιασμένου, Αθανασίου και Πετρονάτου, Σεραφείμ του Σαρό, Παϊσίου του Μετάλλαξεν, του Καπαδόκησου του Θεοφωνά, Ανδρονίου και Φινασίας του Κυρίου Κάψου, Καλυβίδου, του Κάλλας και του Ευλήτου Δράμα, Ιακώβου Νερδίου, Παϊσίου, του Άγιο Ριέντου, Αυτίδου Τενικύρους, του Κέντρους Εκκλησούδας, Νικηφόρου του Πετρούς, του Κορνίου Πλέσσεξ, και πάντων και ταυσών των ασύλων. Εσαυτόν Αγίες πρεσβείες Χριστέων Θεός, ελέησον ημάς. Αγίες και καληνικών μαρτύρων των ασύλων και Θεοφόρων Πατέρων, του Αγίου και Δικαίου Κύριου του Χριστού Λαζάρου, του Τετραϊκού. Αγίε Ιεράρχα και Φίλες του Χριστού, ελεύθερον υπερήμων. Ελεύθερον εξεβάνες των Κύριε Παύλους ημών, των αναπληρών δεαμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
αιώνας των αιώνων. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, Αναστάς εκ του τάφου, του σωτήρος τον λόγο λαζαρέτωσε, ανάσης τον εκλάκο, ημάς απεκορίας και δεινότερης άσεως, τους εξηγούντας εγώς, εις συνεχής αστεία. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, προσειστόμαστος εσύ και ψυχών στα Κυρίαν Αγιε Λαζαρε, και Ιαν συμπαθίων μικρών αναστημάτων εις εμείς την αγάπηση, ως τον λατέρων ημών Θεός ευλογητώσει. Όσο Πατρίκε Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ιεράρχα Θεότων, και Φίλοι Θεοπόδε και Αγίου Λάζαρε, προς πλόης σωτηρίας, έτσι νομίζονται τους εμείς οι καθάζοντας, ως των πατέρων ημών, Θεός ευλογητώσει. Και Κύριε αλήθεια εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, με προφήτης Αγίας, διαβάσει πατέρες του πολεμητώρων, της σκέψης του προσφέρπα και πίστη εκπόρτη, δώσεων με τον άστιον και προσδόης αηθούς. Ίσον εκπλήγμον. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, προμήνες Κύριον, καλίας δυναμωθήνες, εις του Λάζαρου κανόνες προβίων, υπό της καλής του Κυρίου Βασιλειάς. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, εκομεγήσει προς τον Χριστόν παρησία, καθηκέσετε Λάζαρε ιεράρχα, μάθης υπτεσμάτων, ημίνα ειδικόνε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Χριστέων Κύριον και Ρέντορων σωτήρων, πληρώνοντας ημάς ανάδεικτον γραμμάτων, τους εις την πρεσβεία Λάζαρε προσπίτοντας. Νίκαια ηγέη τους αιώνες των αιώνων αμήν, Αγιωτέραν, των ουρανίων αγάτων, καταγίασον τον νου και την καρδία, των υπερυψώντων. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, σε πάνω αυτασίας, ήδη διαλάβων, πως εις τόρος ανωτέρους διάσωσε, τους εγεραίος Λάζαρε, Θεούσαστε. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, μοιράσαι στον Άγγον, Λάζαρε της Πάτας, εις αστερούς της ψυχής σου πεσίες σου, και των θεσμάτων γεωρέτης, Θεός εναπαιστείς. Άγιε Λάζαρε, Φίλε του Χριστού, πρέσβευε υπέρ ημών, μαγείας του πολίου, και παντός αγάλων, και πολυτρόπων κινδύνων και τρίσεων, τρίου ημάς εις η χάρητη, Άγιε Λάζαρε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως Κύριος του Κυρίου και ημών προστάτης και ομαθάνησες, Αγίε Λάζαρε, Κύριε αλήθη, παρεμβολής παρουσού. Νίκαια ηγέη τους αιώνες των αιώνων αμήν, εις έφερον των λόγων, μάθησαν με Κύριος, επί τη μία καλμένε ανάδειξον, και
Πατρί και Υιό και Πνεύματι και νύχια Ήγε της αιώνας των αιώνων αμήν. Ηρέσουν και ελέγχουν Πατεράκι ευγό Χριστός ο αληθινός και ως ημώδες ελίας της παρατάτη και των αμόμολιας αυτομητρός η αδυνάμει του τιμίου για τα οποίου σταυρού προστασίας στο τιμίο του γανία δυνάμει να σε βάλουν. Η κεσία στη τιμιοδόξη προφή του προδρόμου και βαπτιστή Ιωάννου. Των Αγίων των Αποστόλων, των Αγίων Δόξων και Καλύτερων Μαρτύρων των Εσύν και Τεχνών Πατερινών. Του Αγίου και Δικαίου Φίλου Χριστού Λαζάρου, του Ραϊμέλ, των Αγίων και Δικαίου των Πατώρων και Αγίου Γιάννης και πάντων των Αγίων. Ελεήσε και σώσε ημάς τους αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Φίλε του Πατάναστος Χριστού, και μισθάγωγε τούτου Διε, Άγιε Λάζαρε, ως εις περιστάσεως ανθρώπους φυλάτε, τους πιστούς καταφέροντας εις υποστασίαν, συγχωρούμενος ψυχής και σώματος και θεσμάτων τη λύση εις μικρήνος ενημώσει δέσπος του δεσπότη δικαισίες του. Το ύπατο ημών, ευχαριστούμε, μονάχο
Μονάχου, στο πόρας καθηγημένου, παρμάδα Μονάχου, χαρίζοντας Μονάχου, μαθήρα Μονάχου, καρδίας Μοναχής, καρδίας Φιλιππέρας, σωτηρούντας ειρήνης Ζαχαρίου Φιλίππου Χρήστου, ελπινίδης άμεσης Σάββα, Ηλία Ερήχου Θεοδοσίας, Παρασκευάρη Μίας Κουτζούρας, Αγιου Λάζαρου, Εκατερίνης Πέτρου, Μαρίας Ηλίας Χριστίνης, Μιχαλίας Πέτρου, Μαρία Νεολικά, Χριστίνης, Δημής Γεωργίου, Κυριάκου, Αφροδίου, Καλάου, Μιχαλίας Κυριάκας, Άπλος, Σάββας Σταυρούς, Εφροσύνης, και τάξιν αυτός εν λογοκοντινών λογοκληρών το παραψήξιος εν κατέβρο αδίν λύπη στο εμός. Αναμάχθημα το παραυτόν παραξεντου λόγου η έργα διενίας αυτός και την άνθρωπος ως πρώτος. Ότι ούτε στην άνθρωπος ως δεχτηματής της συγκαρμόνης κυριωτός με τις βάρκες, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και λόγος του Κύριου Κύριου Δεκτών και η μακαριά. Πάντοτε και μεταξυγός ορθοδόξος χριστιανός και τα τεγολιασόν το δούλος του χριστιανισμού και εσύ την δόξα αναβαίνουμε εσύ το αμάρτος του Πατρί και το Παναγίου και Γραφτοκής ζωής του Πνεύματος και ήλιος στους αιώνας του αιώνα. Αμήν. Η κοινωνία στο σημείο της αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη,